Γεια σας φίλες και φίλοι. Όπως φαντάζομαι γνωρίζετε όλοι, η τιμή του bitcoin πραγματοποιεί συνεχώς νέα υψηλά. Ήδη έφτασε τις $90.000 με ένα εντυπωσιακό ράλι 24% μετά τις αμερικάνικες εκλογές. Οι $100.000 που κάποτε φάνταζαν σαν μακρινό όνειρο πλέον δεν είναι καθόλου μακριά. Το παράξενο δεν είναι που το bitcoin ανεβαίνει συνέχεια. Όπως έχουμε πει, τα νέα υψηλά πραγματοποιούνται σε σμήνη. Το ένα διαδέχεται το άλλο. Το παράξενο ήταν το Μάρτιο του 2024, όταν ξεπέρασε τις $69.000 που τότε ήταν το προηγούμενο ιστορικό υψηλό, που δεν ανέβηκε περισσότερο. Προφανώς δεν ήταν όνιμες συνθήκες. Τώρα όμως είναι. Σε άλλους η στιγμή της επιφύτησης έρχεται στα $200, σε άλλους στα 1.000, σε άλλους στις 10.000, στους περισσότερους θα έρθει όταν φτάσει ή ξεπεράσει τις $100.000. Τότε θα πιστεί και ο πιο δύσπιστος σκεπτικιστής ότι δεν μπορεί να έχει τόση αξία και να είναι κάποιο πόντζι ή απάτη ή τουλίπες ή οτιδήποτε άλλη μπουρδα ακούμε κατά καιρούς. Είμαι πεπισμένος ότι έχουμε περιθώριο μέχρι το 2030 για να βγάλουμε όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα. Απομένει λίγος, αλλά αρκετός χρόνος για να συσσωρεύσουμε πλούτο πριν καταρρεύσουν θεαματικά όλα όσα αντιλαμβανόμαστε και όσα ξέρουμε για τα οικονομικά, τις αγορές, τις επενδύσεις, στις επιχειρήσεις. Χωρίς βέβαια αυτό αναγκαστικά να μας εξασφαλίζει το οικονομικό μέλλον. Και τι εννοώ? Ζούμε σε μια πραγματικότητα που μοιάζει, αλλά δεν είναι επιστημονική φαντασία. Η οικονομική πραγματικότητα αλλάζει δραστικά με ρυθμούς που δεν είχαμε φανταστεί στο παρελθόν. Η αδιαφορία για την ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης και των ψηφιακών περιουσιακών στοιχείων, όπως τα κρυπτονομίσματα, πιθανότατα θα αποδειχθεί το μεγαλύτερό σας λάθος. Βέβαια, προφανώς δεν αναφέρομαι σε εσάς που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή το βίντεο, που μάλλον ενδιαφέρεστε για τα κρυπτονομίσματα, αλλά για τους υπόλοιπους, για τους φίλους σας. Προσεγγίζουμε την αυγή της επόμενης δεκαετίας έχοντας φτάσει στο σημείο συνάντησης τριών κομβικών και δομικών παραγόντων. Καταρχάς, θα υπάρξουν ακραίες μακροοικονομικές συνθήκες, όπως το ύψος του χρέους. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις του ΔΝΤ που βγήκε προχθές, το παγκόσμιο δημόσιο χρέος θα ξεπεράσει τα $103 εκατομμύρια για πρώτη φορά φέτος. Και θα συνεχίσει να αυξάνεται, καθώς οι πολιτικοί τείνουν σε ολοένα και περισσότερες κρατικές δαπάνες. Κατόπιν έχουμε την εκθετική αύξηση τεχνολογίας με αιχμή την τεχνητή νοημοσύνη, που όμοιά της τέτοια τεχνολογία δεν έχουν ξαναδεί ποτέ. Τρίτον, έχουμε την ανάπτυξη και υιοθέτηση των ψηφιακών περιουσιακών στοιχείων που θα στηρίζονται στο blockchain. Στα επόμενα χρόνια, πολύ πιθανό να δούμε τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης να επιταχύνονται και να φτάσουμε σε μια νέα εποχή παραγωγικότητας, όπου άπειροι εργάτες γνώσης θα εισέρχονται στην παραγωγική οικονομία. Θα πρόκειται για τη μεγαλύτερη ανάπτυξη τεχνολογίας σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Η μεταξέλιξη δεν είναι μόνο στο οικονομικό, αλλά και κοινωνικό επίπεδο. Η δημιουργία προσωπικής εικόνας, για παράδειγμα, έχει πάει σε άλλο επίπεδο με τα εργαλεία ενδυνάμωσης που προσφέρουν τα social media σε συνδυασμό με τεχνητή νοημοσύνη. Σου δίνεται δυνατότητα να διαφοροποιηθείς από το πλήθος, να φτιάξεις βελτιωμένη ψηφιακή ταυτότητα, να διαφοροποιήσεις το περιεχόμενο που προσφέρεις στα κοινωνικά δίκτυα, να αναβαθμίσεις το ρόλο σου στο εργασιακό σου περιβάλλον. Και όλα αυτά με την αρρωγή του νέου σου ψηφιακού βοηθού ή ακόμα καλύτερα των ψηφιακών βοηθών. Ο συνδυασμός της ανθρώπινης δημιουργικότητας με την αυξημένη ικανότητα υπολογισμού και επεξεργασίας δεδομένων έχουν τη δυνατότητα να οδηγήσουν σε θαύματα, να λύσουν προβλήματα που μέχρι πρότινος φαίνονταν άλυτα, να προκαλέσουν καινοτομίες επαναστατικές, οι οποίες θα θέσουν παραπέρα τα όρια της επιστήμης, ακόμα και της τέχνης. Τι θα συμβεί αν οι δουλειές μας στο ψηφιακό κόσμο γίνονται με αυτοματοποιημένες εφαρμογές, χωρίς ή έστω και με ελάχιστους ανθρώπους? Μέσα στις δυνατότητες του blockchain και της τεχνητής νοημοσύνης είναι να υπάρξουν πιο αποδοτικές νέου τύπου επιχειρήσεις. Η ταχύτητα δημιουργίας επιχειρήσεων και κατάρρευσής τους θα είναι πρωτοφανής. Πώς θα επιβιώσουν συμβατικές επιχειρήσεις και οι εργαζόμενοι σε αυτό το νέο κόσμο? Ίσως να μην μπορέσουν. Και το εντυπωσιακό είναι πως κανείς δεν είναι έτοιμος για αυτό το ενδεχόμενο. Δεν πρόκειται για σενάρια επιστημονικής φαντασίας, όπως είπαμε. Στις μέρες μας έχουμε την τύχη ή την ατυχία, θα δείξει αυτό, να βιώσουμε από κοντά το θάνατο του παλιού κόσμου και την γέννηση ενός νέου. Αγαπητοί φίλοι, ποτέ στην οικονομική ιστορία τόσοι πολλοί δεν διαψεύτηκαν από τόσο λίγους. Πριν από ελάχιστο καιρό, όσοι υποστήριζαν ότι η τιμή του bitcoin θα φτάσει στις $100.000 θεωρούνταν γραφικοί, αν όχι επικίνδυνοι. Ωστόσο, το σκηνικό έχει αλλάξει. Το πρόσφατο ιστορικό υψηλό στο bitcoin ήταν θέμα χρόνου να συμβεί μετά την είσοδο επενδυτικών κολσών στον χώρο των κρυπτονομισμάτων, όπως η BlackRock, η Fidelity και άλλοι. Πλέον, ο μέσος πολίτης νιώθει πως πρόκειται για ασφαλείς
νόμιμους τίτλους περιουσιακών στοιχείων. Και αυτό θα επιδράσει καταλυτικά στην υπόθεση της αποδοχής και κατανόησής τους. Η οικονομική πραγματικότητα αλλάζει δραστικά σε ρυθμούς που δεν είχαμε φανταστεί στο παρελθόν. Γι' αυτό μη διστάζετε. Πάρτε κι εσείς μέρος στη μεγαλύτερη οικονομική και τεχνολογική επανάσταση της εποχής μας. Αυτό που προτείνουμε είναι να ενταχθείτε στο πρόγραμμα σπουδών του BCA College που συνεργαζόμαστε από φέτος για τα κρυπτονομίσματα. Μάθετε από τους καλύτερους. Διδάσκουν πάνω από 30 ειδικευμένοι και καταξιωμένοι επαγγελματίες, κορυφαίοι στον τομέα τους, ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα από το οποίο βγαίνεις ειδικευμένος στο συναρπαστικό χώρο της κρυπτοοικονομίας. Και πραγματικά ποιος είναι πιο συναρπαστικός από αυτόν? Με γνώσεις. Έχουμε φροντίσει έτσι ότι οι γνώσεις που μεταδίδουμε να χρησιμεύουν στην πράξη, όχι μόνο θεωρητικές πληροφορίες. Τι σημαίνει σεμινάριο, τι σημαίνουν μαθήματα? Είναι ένα μέρος όπου ένας ομιλητής παρουσιάζει κάποια χρόνια εμπειριών από τη ζωή του. Όλα όσα έχει μάθει τα συμπυκνώνει σε λίγες ώρες, έτσι ώστε να συμπιέσει το χρόνο εκμάθησης. Ο χρόνος είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχετε. Ο χρόνος είναι πιο πολύτιμος ακόμα και από τα χρήματα. Παραπάνω χρήματα βρίσκεις, παραπάνω χρόνο αποκλείεται. Προκειμένου να μην χάσει κανείς τον πάρτι, αποφασίσαμε και σας δίνουμε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε εντελώς δωρεάν το πρώτο μάθημα της σχολής την Τετάρτη 13 Νοεμβρίου στις 6 ώρα με θέμα κατανόηση της έννοιας, της φιλοσοφίας και της λειτουργίας του bitcoin. Η σύγκρισή του με το παραδοσιακό τραπεζικό σύστημα και διαφορές του με τα ευρώ, δολάριο, χρυσό. Θα μπορείτε να τα παρακολουθήσετε πατώντας απλώς το link που βρίσκεται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Από κάτω. Θα το βρείτε και στο χθεσινό post που έκανα στο Twitter. Για φυσική παρουσία είστε πάλι προσκαλεσμένοι στο πρώτο μάθημα, αλλά παρακαλούμε επικοινωνήστε μαζί μας άμα θέλετε να σας κλείσουμε θέση. Η διεύθυνση είναι Λεωφόρος Αλεξάνδρας 205 στους Αμπελόκηπους. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε δεόντως που ήσασταν κοντά μας. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.